που σε με εμένα με γαμάει το πίσω, είμαι σίγουρος. Λίγο με κόβει αρκετά. Δεν έβαλα, εγώ δεν έβαλα πουθενά μπλοκέ. Αυτό σου λέω, άμα είχα το πίσω θα είχα βοηθηθεί αρκετά. Βάζω τα, γιατί έτσι γνωρίζεις τα διαφορετικά του έχεις λόγο. Το μπλοκέ τα έχεις βάλει για μόνο να ξεχωρίσει. Ναι, σίγουρα. Κόλλησε ο Σταύρος. Κόλλησε. Μάλλον κάπου κάνει όχι, δεν πρέπει να κολλήσει, απλά έχει φοβηθεί γιατί τον παίρνει αριστερά πολύ. Θα ανοιχτεί την πόρτα όποιος. Γαμώ. Σολάρι σήμερα, ο Σταύρος είναι αλλού. Μην πεις ότι θέλει να πάει θεία μες στη βούρκο. Όχ. Όχ. Σταύρο στο βούρκο! Μέσα! Πού πας! Κοίτα. Α, δεν πάει. Οι άλλοι πάνω χαζεύουνε. Αυτοί βρήκανε τζάμπα τέτοιο. Τζάμπα σύρι. Ωραία, κοίτα εκεί. Είδες άνοιγμα. Κοίτα τον τροχό. Για πως θα κατεβάσει ο πίσω. Και ότι άνοιγμα θα Ναι, κατεβάσει ναι, ο ναι. εξής. Πιο μπροστά. Ο αριστερός μας. Πιο μπροστά. Κοίτα μπροστά. Πέρασε όμως ρε φίλε. Κάνει δικό του δρόμο τώρα, έτσι. Πέρασε όμως ρε φίλε. Γιάννη, Γιάννη θέλει να ανέβει. Πήγε Γιάννη.